Και με ξέρουν γιατί πάμε μαζί. Μαζί που? Να σου πούνε ποιος είμαι. Ξέρω ποιος είσαι. Ποια είμαι. Πολυξενής Διαμαντόπουλος. Πού το βρήκες το χαρτί μου. Ποιο χαρτί? Είμαι ο γιος σου. Ξέρω ποιος είσαι. Εσύ είσαι η μάνα μου. Τι. Είσαι η μάνα μου. Γιατί. Γιατί με ρωτήσεις γιατί. Η μάνα σου ήταν μου. You are my mother. I am your son. You are my son? Yes, I am your son. Yeah. You would never do that, my son. What are you doing? What am I doing? Throw me στον δρόμο. Throw you στο δρόμο? Throw is έξω. Θα είχες πάει. You're safe in this house, aren't you? Huh? You're safe here, aren't you? You are safe here in the house. No, you are not. You're not safe? Θα πάμε μια στιγμή να δεις τον πατέρα μου. Ο πατέρας σου πέθανε 20 χρόνια τώρα. Πριν 20 χρόνια. Πότε έγιναν όλα αυτά τα παιδιά μου. Παιδιά σου? 1988 πέθανε. Ο πατέρας μου. Ο πατέρας σου. Now we're in 2026. Almost 40 years. 38 χρόνια τώρα. Εσύ. Όχι. Εκείνος. Εκείνος πέθανε 38 χρόνια. Πάμε να δω αυτό το σπίτι γιατί το βρίσκω μου φαίνεται μέσα σε βέβαια. Όχι. Δεν μπορούμε να πάμε. Όχι, να πάρουμε τα πραγματάκια από τη δεν έχω τίποτα άλλο. Το σπίτι σου δεν είναι εκεί τώρα. Δεν έχει. Πού ποιος είναι στο σπίτι. Δεν ξέρω. Πάμε μια στιγμή, ξέρω που είναι το σπίτι. Δεν θαύμα. That's great. Απλώς να το δω ότι υπάρχουν να τους... Μου βρίσκανε γράμματα και αυτά και εγώ την It's going to take 2 days to get there, son. It's going to take 2 days to get to Greece. Τι λες. Τι λες. Δεν είμαστε. We're not in Greece. Πού είσαι τώρα. Ποιος σε πέταξε και εσένα. Nobody. We live in California. Ήσουν τυχερός. We live in the United States, ξένοι. Είμαστε in the United States. Εγώ πώς έζησα και δεν te πετάξαν εμένα. Εμένα δεν με πετάξανε. No. Δεν σε πετάξανε. Εγώ πού κάθεσαι. Εδώ, στο σπίτι. Oh, Αυτό είναι το σπίτι μου. Πού. Είμαστε στο σπίτι μου. Να θέλω να φύγει καλά. Thank you. Ευχαριστώ πολύ. Και εσύ. Εγώ παιδάκι το έπαθα μια πεθατούρα τώρα. Τι δουλειά. Δεν έχω δουλειά. Ήρθα εδώ για να έχω κάποια... Από πού? Από την Αμερική. Είμαστε στην Αμερική. Ακόμη. Ναι. Μείνουμε μαζί. Ναι, είμαστε μαζί. Στο σπίτι μου, εδώ. Λοιπόν, Ναι. δεν θέλω να πάω πουθενά άλλο. Πουθενά. Αυτό θα διώξετε. Πάμε μια στιγμή να δούμε αυτόν τον κύριο που μου κάνει όλα αυτά τα χρόνια ότι είναι, ότι έχει λεφτά και το ένα και το άλλο. Έχει οικογένεια, δεν ξέρω ποιος είναι. Και εγώ δεν ξέρω. Δεν με άφησε να πάω στο σχολείο. Γιατί? Δεν ξέρω. Και σαν βλάκας. Γιατί δεν ερώτησα κανέναν βέβαια. Ίσως η βλακεία μου ήταν επειδή έβλεπε το Θανάση και μετάιζε και όλα αυτά. Ναι. Και μου μόρι μου έδινε και μια παιδάρα, ευτυχώς δεν είχαμε τίποτα άλλο. Νόμιζα ότι με έχει σώσει. Και τον ρώτησα γιατί με έσωσε αφού έχεις τόσα λεφτά. Του λέει δεν είναι λεφτά δικά μου, απλώς τα σώνα από τα αυτά που πουλάει, όχι ότι τα δίνει. Τι πουλάει? Ψωμί, το ψωμί του πατέρα μου. Τώρα τι πάθαν αυτοί δεν ξέρω από και από πού δεν τα μαθαίνεις, θα τα μάθουν κάπου. Θα τους ξέρω τους ανθρώπους που το κάνουν. Το μαγαζί και το μαγαζί δεν ήταν λίγο. Το μαγαζί είναι που ζούσαμε και ήταν πολύ ωραίο. Θα με βοηθήσεις? Δεν θα με χαλάς τα λεφτά. Θα με βοηθήσεις? Τι βοήθεια θέλεις? Τι βοήθεια θέλεις? Τι θέλεις? Τι βοήθεια? Τίποτα. Βοήθεια. Τι βοήθεια? Τι θέλεις να κάνεις? Ό,τι μου πεις ότι πρέπει να κάνω τώρα. Για να βρεθώ ποιος μου το έκανε αυτό.
και που ήμουν όταν, δεν ξέρω πώς έγινε, σαν να ήμουν σήμερα, Ναι. δεν μπορώ να θυμηθώ, μου λέει, δεν είναι δικό μου, μου λέει, είδα που ήρθες εσύ, είπες μου λες από εκεί πάνω, δεν είναι δικό μου. Δεν σου είπα αυτό. Είναι δικό μου το σπίτι. Κάτι τέτοιο είπες. Και μετά άρχισα I να want- κάνω, τη γράφει, σώσω τη γιαγιάτα για όλα τα αυτά. Όλοι θα με πετάξεις και εσύ. Δεν μπορώ Γιατί? να το διαμάκρυ. Μια αυτή να σταματήσω. Δεν πάω πουθενά. Γιατί θα σε πετάξω. Νομίζεις ότι θα σε πετάξω. Είσαι η μητέρα μου. Really? Ναι. Γι' αυτό είσαι όμορφος. Ναι, γι' αυτό. Where this much much is ready and I only use 2/3. Okay. I use more. What is Unless you it? want to use it for your salad or something. What's her name? This is enough She's usually? nice person. Γιατί στον πατέρα της. What's that, Terry? That's usually enough, right? Yeah, it's plenty. That's plenty. Okay. I'll use the Πώς other one βρέθηκες for my στον salad. πατέρα μου, σε πέρασε έξω από το μαγαζί. Ποιος σε πέταξε έξω? Ο Πετρόπουλος και ο Μασκαράς και στέλνει και δέρμα αυτά, να του δίνω και λεφτά. Στην αρχή το έκανα. Και έχω φτιάξει τα σκάλες Open up the crack. και βάλω στο μεγαλύτερο λεφτά, λέει θα το έμαθαν από τα πατιόνες. Σε κατέστημα. Ποιον πίνει πιστεύεις, αν το κάνει το ότι είναι πάρα Vì πολύ. mẹ ngủ giường nghỉ hay là ra bếp? Τώρα πώς θα Dương το nghĩ hay ra bếp? δεν μπορώ. Με τόσους Vì mẹ bây giờ mẹ phải nói con muốn đi đâu? Δεν ξέρω. Πες πας μια στιγμή Rồi đi Εκεί. ngủ. στο τσίμπλο το σπίτι θέλει. Δεν μπορούμε να πάμε στη Πύργο. Πύλο, Πύργο. στο πύλο γιατί. Εκεί είναι πάρα πολύ... it's very far away. Το πάνε χάω. Δεν είναι high class, it's far away. Να χάτε. Far away. Τι έγινε με εμένα, δηλαδή πώς βρέθηκα στο Qua phải đi có giường qua phải. Πώς βρέθηκα στον δρόμο μόνο μου, κανένας. Δεν είσαι στον δρόμο. Είσαι στο Qua phải σπίτι đi μου. có giường qua phải. Dạ, có giường phải không? Τουλάχιστον Dạ, έχω có giường phải không? Ở đây. ήμουν χαρούμενη, γιατί ούτε αυτός που έχει πάρει το σπίτι μου είναι αυτό που είναι πριν από το τσίμπλο. Μμμ. Και δεν ξέρω πώς είχαν συζήτηση για το Χριστό και τα τέτοια. Ναι. Και μπαίνω μέσα στο μαγαζί και τους ζήτησα να αγοράσω. Bây giờ con đang ăn tí nha. Από στο φούρνο. Tí Στο nha. βούρμα, στο βούρμα. Con nghỉ được Και không? πήρα, είναι ένα μέσα αλλιώς. Και το πήρα Đi ra bếp một tí. Στο μάκι. Không, mình mới ăn rồi không ăn nữa. Vậy giờ mấy mẹ mới ăn, bây giờ vẫn ăn sớm. Αλλά μου λέω, Bây giờ nằm đây một tí được không? δεν έχουν αλλάξει τίποτα. Tí nữa mẹ ăn thêm, bây giờ vẫn còn sớm. Ούτε τις βρύσεις, ούτε Muốn ngủ τίποτα. bụng với sao? Πρέπει να φύγουμε για να ζήσουμε το. Thế cô. Πώς κάθεσαι που λες, εγώ πώς θα τα κάνω. Thế cô. Να πουλάω και Thế cô. σου δίνω τα λεφτά. Σου χωριστάω πόσα χρόνια. Τίποτα ξέρει. Δεν με χρωστάς τίποτα. Είσαι η μητέρα μου. I'm gonna eat the rest of my more. Λοιπόν. How was your shrimp? Έχει ο Θεός. Αυτός δεν έχει τελείως. Τέλειο. Ο πατέρας. Φαίνεται, είχε γευτεί. I have some onions in a glass container in there. Yeah, yeah, do you want me to chop it up fine? It doesn't have to be fine, however coarse you want. Και μου φέρνες πράγματα εδώ. Κάπου τα έβλεπα κάτι αυτά. Και τα φέρνα και τα πήρα. You want to add the last bell pepper? I did. Okay. Πρέπει να κάνω σένες. Δεν είναι του. Μικρός. Να κάνουμε τι. Κάτι πρέπει να κάνω εγώ Γιατί. για να ζήσω.
Εσύ τι έκανες? Δούλευα. Εσύ? Τώρα δεν δουλεύω. Και εγώ τι θα πω, θα πήγαινε τάχα στην εκκλησία αύριο. We went to church today. Δεν μου λες κάτι. Αυτοί δεν τα βλέπουν τα πράγματα. Κανένας ποιο τα βλέπει αυτά. Αύριο δεν ξέρω τι είναι. Ποιος βλέπει πράγματα? Για την εκκλησία. We went to church today already. Α, We went to church today already. Remember we saw Σήμερα. Pete? Yeah, we went to his church. We saw Pete Dectus and his wife. πώς το θέλω να πάμε μαζί να κάνουμε πράγματα για αυτά. Εσύ δεν θα ευχαριστιώσουμε. Πάει Πράγματα αυτά, ποια πράγματα? αυτά, πάει τις αποτελειές τώρα, αυτά που τα κάνουν, είναι πατρίμονες όλα αυτά. No, that's it. Και πηγαίνει και κάθεται και το βράδυ καμιά φορά εκεί και του δίνουν λεφτά. Αλλά άντρας πρέπει να γίνει, γιατί στο αρσενικό τώρα δεν γίνεται μεσαίρι. Έχω μέρα πέρα πράγματα από αυτά. Όπου κουτίνι μάνα μου θα της πω, μάνα μου, δεν μου έλεγες τα λεφτά σου που δίνεις αυτούς που σε ερχόντας στο σπίτι. Και λέει, πού τα βλέπουν, πού τα ξέρουν αυτά τα πράγματα. Του τα βγάζουν, λέει τα λεφτά, σαν να μην υπάρχει τίποτα. Πόσες φορές έλεγε να στεί, κάτι με τραβάει να πάω στο χτήμα. Έτσι μου έρχεται να πάω, να πουλήσω, μου λέει το χτήμα και να γίνω σαν άνθρωπο. Και μου λέω πόσες φορές το είχα πει, λέω και μετά πού να πάμε. Δεν νομίζω να πάμε. Και επειδή εκείνη είχε πάρει κάτι για τα παιδιά της και πέθανε στον δρόμο. Πόσες φορές έβλεπα γυναίκες σαν και τη μάνα μου σαν εμένα στο χτήμα όταν τα πηγαίνουν και τα φέρνουν ανθρώπους και καθαρίζουν και μετά εκείνη τα ήξεραν την πατέρα της και τα καθαρίζαν πολλές φορές. Τώρα τι θα κάνουμε, εγώ που θα πάω. Θα πάμε στο σπίτι μας, στο κανονικό ή το ψεύτικο. Πάμε στο αληθινό.